Λεωνίδης. Στο Ζουρνά, το Αγγείο και το Γαβάλ, ο Βασίλης ο Φωλίνας. Και στο Ταούλο Γιάννης ο Φιλιππίδης, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κότσαρη. Θα συνεχίσουμε από την περιφέρεια της Πάφρας και θα χορέψουμε δύο χορούς. Είναι παραλλαγή στο χορό Σαρίγους, το Ξανθό Κορίτσι, έτσι όπως αποδίδεται ο χορός στην περιοχή της Πάφρας. Δυτικός πόντος είναι. Επίσης, υποσημείωση, τα παιδιά μας χορεύουν φορώντας, τα λόματα το φορούν είναι από την περιοχή της Ματσούκας και της Τραπεζούντας. Της Ματσούκας είναι οι αγροτικές φορεσκές, τις βλέπετε με τα τσίτερ, τα μαντήλια. Έχουμε ξαναπεί στο χωριό μας εδώ στο Βροσάτο, οι περισσότεροι έχουν καταγωγή το Κάρς και ιδιαίτερα την περιοχή του Κόγκ. Εμείς θα χορέψουμε το χορό Καρσλίδικο Ομάλ ή Παϊπούρτ.
Από την περιφέρεια της Νικόπολης, τη Γαράσαρη, χορεύουμε τον ομάλο χορό Ούτς Αγιάκ. Σημαίνει χορός στα τρία. Θα συνεχίσουμε από την περιφέρεια της Τραπεζούκας και της Ματσούκας με δύο χορούς. Ο πρώτος είναι ο χορός Ερτερέ. Συνεχίζουμε, είπαμε, από την περιοχή της Τραπεζούτας και πάλι με το χορό Εκατήβας Απαξέδες. Είναι αγροτικός χορός. Επιστρέφουμε στην περιφέρεια του Κάρς και χορεύουμε το χορό Λεντσίνα.
Σαν δύση Γκαρσίας το χορέψαμε. Συνεχίζουμε δύο χωρίς ενότητα μονό κικ ματζουκέτικων και το κοφτό το μονό το κικ της ματζουκής. Και δύο χωρί για το τέλος, πάλι από την περιοχή της Τραπεζούκας και της Ματζούκας. Είναι ο χορός Τριγώνα, λέγεται και Τέρς, λέγεται και Ανάπολος. Την αγάπη σας τα παιδιά, αυτό περιμένουν. Δείξτε το.